εγγονή σου την Παπαντούλα. Τι μόλις? Μόλις ήρθε ή μόλις έφυγε? Αν δεν ξέρω, δεν τη ρώτησα. Αρχίζω φροντιστήρια. Σε πετύμησα ρε φιλαράκι, το βράδυ μέχρι μαζί μου. Να γνωριστούμε με τη Λίνα. Να φτιάξουμε κατάσταση. Εγώ ήμουν κανονικός τύπος. Δεν έχω μάθει νιάτη. Ρε ακόμα με τη Λίνα τα έχεις. Απα, δεν το πιστεύω. Ρε φίλε, δεν παίρνετε καλύτερη μουσικές και να σε μια εβδομάδα. Φωτογραφίες, φροντίσω. Βέβαια. Μόνο εμείς τίποτα στην αδερφή σου, γιατί άμα το μάθουν οι φίλοι μου, θα με πρίξουν. Ευχαριστώ εσύ ρε. Ω, φοβερή ρε. Άρα είσαι πιο όμορφος από αυτή. Εσύ πώς θα πας? Έλα μωρέ με την ομάδα του σχολείου, με το hip hop. Και ετοιμαζόμαστε να πάμε στη Ρόδο για τον διαγωνισμό. Από που με πρόκειται πάμε στη Θεσσαλονίκη. Πέρσι πήγα στη Ρόδο, τα έψαξα με μια ροδίτισσα. Για λίγο, γιατί ήταν σπαστικιά. Πόσο δηλαδή? Για 3 ώρες. Φέτος έκανα 12 σχέσεις. Η μεγαλύτερη μου 3 μέρες κράτησε. Η εβδομάδα πότε ήταν? Η εβδομάδα ήταν η πρώτη μου αγάπη. Δεν το ήξερα και πιάστηκα κορόιδο. Και δεν τα θέλω ρωτά. Εγώ τώρα, μόλις δω ότι πάει κάτι να στραβώσει, σαν απ' τα καλά εγώ και τρελαίνονται αυτές. Τι άντρες είμαστε. Το σχολείο πώς θα πας? Να μωρέ, θα δω να βγάλω ένα δεκαράκι. Να περάσω για καπετάνιος. 9.800 παίρνει ο νονός μου. Δεν κοίτα τυχερά σε διάφορα λιμάκια. Με πιάνεις, Καλά, τώρα πάμε μετά και τον κόλλο με την τούπα στον αέρα. Θα ασκήσει εκεί με τις κοπέλες. Πάμε μετά στο λεωφορείο, πάμε. Μισό ρε. Να στείλει ένα μήνυμα σε μια καινούργια και ρε πήγαμε. Λάρωσε. Τι θα πάρει η κοπελιά? Ένα iced tea. Τι? Ένα iced tea. Έχεις την κατάρρευση εσύ. Είναι πιο γαρνότσινο. Ποια είναι η κοπελιά? Can you repeat your order, please? Can I have an iced tea? Μητροσάκη. Ένα παγωμένο τσάι θέλει. Έχει 2-3 χρώματα από αυτά. Εσύ ποιο θέλει? Θα με στρέφει πίσω. Δεν lemon one? You get the lemon one. Το κίτρινο. Άμα είναι ευρωκίτρινο, παίρνω το εγώ μπροστά μου. Κατάλαβες? Φίλε, αυτή πρέπει να ψάχνετε. Μπορεί και να πέφτει γιατί με είδε. Μα με μένα είναι και έγραψε. Δήμο, μην ξεχνάς ότι είσαι μονογαμικός. Αυτή μπορεί να είναι και εκατομμυριούχα. Αυτό διαμάχη κατάλαβε. Όχι, μα πού. Fear? Thank you. Άι βαλάτης. Nice to meet you. Nice to meet you. Τι είπε, τι χάρη για την γνωριμία. Το με ένα κουστάρι, η θέμα είναι ποιο κουστάρι. Δήμο, μην ξεχνάς ότι είσαι μονογαμικός και καλός χριστιανός. Τώρα να αρχίσει να καταλαβαίνεις σου ιδάους. Ορίστε. Thanks. Μια τέτοια βράδυ καθηγά, πάντως είναι καθώς του ψήφου. Δεν βλέπω ότι είμαστε τόσο. Σιγά ρε θεία μου, έχουμε δει και δύο όμορφες. Δίνω εσύ ένα περπατήρε μου. Του Σταυρί του Λουπουνάρη. Τι, δίνω στην αγατήρα. Βλέπω τον πατέρα στην με συμπαϊτές. Και έτσι τους έδωσε ξανά καλή κλάση. Απ' την πότε κάναμε το πρωί το παράδειγμα και κάναμε σε μέρα μέσα. Πατέρι και δεν κλείψε σε πορά, Μια φορά που λες, τι είναι, στα περβόλια. Δεν είναι πατέρια. Κάτσε μου που να κεφτά αγορά. Του ξέρεις όμως περβολάρεις. Η λάστα αρέσαν πέντε και στο πισινό που ήταν ούλοι συγκέντρα. Πάλι καλά που έμας είπες στα δικαστήρια σαν κάτι από τους δικαστήριου. Καλά που τα εσύ έπρεπε κάθε μέρα που κάνει κήρυγμα. Όταν μείνας στο πατεαριστικό, γνωρίσαν δύο τουριστές σε ένα μπαρ. Τελικά είναι όμως τραβαστεί. Όχι μισολάτε μου γιατί για μάτια. Δώσ' του χαιρετισμούς στο μασίστα, ξέρει εκείνος. Ναι, και μου τους δώσω τι. Τους δώσω. Είδες ο κακά.
στα ριξέχει. Τώρα καταλαβαίνω να τους άλλους κάνω πιστή. Εσύ Δήμο που είσαι μονογαμικός, δεν κινδυνεύεις καθόλου. Μονογαμικός και μονογαμικός, όλοι κινδυνεύουν. Δεν το πιστεύω. Αναθερώ την άποψη μου για τις σχέσεις. Αυτές δεν είναι για να καλάσεις το οικογένειές του. Αυτές είναι για να αλλάζει λίγο το μηνιού. Πρώτη μια φορά γαλλική κουζίνα, ξαναγυρνάς στην ελληνική. Πρώτη άλλη μια φορά ισπανικά κουζίνα, ξαναγυρνάς στην ελληνική. Έτσι πάνε. Τι λέει φίλε. Και άμα γυναίξεις μετά από 2 παιδιά, σου ρίξει 40 κιλά, άντε να ξαναγυρίσει στην ελληνική κουζίνα. Αχώθηκα με το θέμα. Δήμο, μην ξεχνάς ότι είσαι μονογαμικός. Εγώ να πιάνει, άμα θα δημάνω σαν μιλάς με καμιά τέτοια, είναι βαθιά κάσουμε και να χρειαστούμε εδώ. Έχω ένα κόλλημα, δεν μου άλλη κλέφτος θα μείνω. Α, το μπάνιο στα αγγλικά, πώς είναι, τι λες, το μπάνιο είναι το μπάνιο στην πανιέρα. Στην Παραλία λέγεται σγουί. Πού έχει σγουί. Λοιπόν, θα της πω τώρα να μπάνιο στο ποχλακά. Καλά, άμα έρθει δεν σου λέω τίποτα. Άμα θέλει καμιά φλενάδα, θα σε βουλεύσει και εσένα. Στην μοίρα τη μουδιά, στο παρικιμά. Λοιπόν, αυτή είναι περπατημένη. Και για να μας το πέσει λίπορτο, λέει και ο άλλος είναι εξάδελφος, στα γαμουτάτα μου. Αλλά δεν ξέρει που έχει μπλέξει. Εσύ τι έχεις να πεις. Έχω τα κόλλημα. Πάω γιατί το γιατί. Δεν είναι ακόμα αυτός ο πειρασμός. Τι λες. Τελειώσετε. Εσύ τι κορυδεύετε και δεν σας βλέπω κοιμακτικός. Εσύ καλυδράκης. Αθήνα. Φαίνεται αλλά μου θυμίζει το πρωτοδικόλα του Τσουγκράνη. Καμία σχέση. Ήμουν σε μια ιστορία από τον πατέρα μου που θα φέρει το καφέ. Σου με μια φορά και δεν ξέρω το που σε ξέρεις. Θυμάστε τι ό,τι καταδιοξίνη που πέρασε για τούτο. Έτσι θα μαύρος που είναι. Στην τρίτη τάξη που λέει ένα πρωί θέλει μια καινούργια βρέπια στη δασκάλα. Την ίδια μέρα σαρτάρισμένη σπάσε του πάνω. Ό,τι σαρτάρισμένη δασκάλη πάνω μας ξεντημένες. Καλά κάνει το αρνητικάκι του εσύ. Καλά κάνω. Και μην ξεχάσεις τους χαιρετισμούς να πεις τον πατέρα σου. Ναι, και μου τους δώσω τι μου. Τους δώσω τι μου. Δεν μπορείς χαιρετισμούς ο κακά. Του μαστίχα. Δεν μαστίχα.